Στο σημερινό βίντεο θα δούμε πώς ένας σκορπιός, οι οποίοι θεωρούνται εκδικητικοί και ζηλιάριδες, μπορεί να εκμεταλλευτεί πλήρως το νέο Samsung Galaxy Note και φυσικά το μαγικό S Pen. Θα σας δείξω αμέσως γιατί το λέω μαγικό. Λοιπόν, από τις εφαρμογές και με την οθονάρα όπως βλέπετε εδώ πέρα, η οποία ρολάρει απίστευτα, σε περίπτωση που δεν το είδατε, μπαίνουμε στο προφίλ μας στο Facebook. Για να σας ενημερώσω λίγο, ο πρώην έχει αρχίσει και ποστάρει φωτογραφίες με την Ιν, η οποία είναι πάρα πολύ άσχημη. Λοιπόν, πηγαίνουμε στο προφίλ μας, στους φίλους μας. Ωραία. Στους φίλους μας. Και βρίσκουμε το προφίλ του πρώην, στην περίπτωσή μας του Μίτσου. Μίτσος, λοιπόν, πληκτρολογούμε στο τέλειο, όπως βλέπετε, πληκτρολόγιο, το οποίο είναι πολύ μεγάλο και μπορούμε να γράφουμε πολύ άνετα, χωρίς κανένα πρόβλημα. Βρίσκουμε λοιπόν το Μίτσο, νάτος, Μίτσος γκόμενος. Αυτός είναι ο πρώην μου. Θα σας δείξω μια φωτογραφία του για να δείτε τι όμορφος που είναι. Κορίτσια, για δείτε, αγαπώ Μίτσο, λατρεύω, καταλαβαίνετε λοιπόν. Λοιπόν, και βρίσκουμε τη φωτογραφία που έχει ανεβάσει με την Ιν. Τι κάνουμε λοιπόν? Περνάμε απαλά το χεράκι μας επάνω από την οθόνη και τσουπ, έχουμε αποτύπωση της οθόνης. Δεν χρειάζεται να κατεβάσουμε τη φωτογραφία του ζεύγους. Βγαίνουμε από εδώ λοιπόν. Βγαίνουμε τελείως από το Facebook και πηγαίνουμε από τις εφαρμογές στη συνεπεξεργασία φωτογραφιών. Κλικ, τέλεια, επιλογή εικόνας. Πηγαίνουμε στο album Screen Capture, όπου βρίσκεται η εικόνα που μόλις αποτυπώσαμε με μία κίνηση του χεριού μας και με το υπέροχο μαγικό S Pen αρχίζουμε να δημιουργούμε. Πρώτα απ' όλα, όπως αντιλαμβάνεστε, δεν θέλω τον Μίτσο με αυτήν. Από εδώ λοιπόν επιλογή και ρυθμίσεις πένας, πάρα πολύ απλά. Επιλέγουμε το πλάτος και το πόσο φαρδιά τέλος πάντων θέλουμε να είναι η γραμμή μας. Ωραία. Και το χρώμα. Εγώ αρχικά θα επιλέξω το κόκκινο. Όπως αντιληφθήκατε δεν τους θέλω μαζί, άρα θα τραβήξω εδώ μια ωραιότατη κόκκινη γραμμή. Τραβάω λοιπόν σε όλα μια κόκκινη γραμμή. Ξέρετε τώρα. Και μετά επιλέγω. Θα κρατήσω πορτοκαλί που δεν της πηγαίνει καθόλου για να ζωγραφίσω στην καινούρια τύπισσα 2 κερατάκια. Είναι δεδομένο πως θα βγάλει σύντομα εάν παραμείνει με το Μίτσο μου. Τώρα αυτή είμαι σίγουρη το μαλλί το βάφει, άρα θα τα επαναφέρω στο φυσικό τους χρώμα με λίγο γκρι. Ωραιότατα. Πάρα πολύ ωραία, έτσι να φανεί η πραγματική ομορφιά της, που δεν υπάρχει όπως αντιλαμβάνεστε. Τέλεια. Θα της προσθέσω το μουστάκι που έχει σίγουρα αφαιρέσει με χαλάουα. Έτσι. Και επειδή μια φίλη μου την είδε και μου είπε ότι έχει φακίδες σε όλο το μπούστο, εγώ θα τις επαναφέρω για να μπορούν να τις δουν όλοι. Το Μίτσο δεν θα τον πειράξω, γιατί το Μίτσο τον αγαπώ. Αγαπώ Μίτσο, όπως καταλάβατε, Λοιπόν, τώρα εγώ θα έλεγα να κάνουμε και ένα ωραιότατο σχόλιο, έτσι με yellow και πάλι, που είναι το χρώμα του μίσους, επάνω στη φωτογραφία. Θα γράψω λοιπόν βλαχο ζεύγαρο 2011. Έτοιμη φωτογραφία μου. Πατάμε OK. Αποθήκευση. Έξοδος, αποθήκευση. Ωραία. Και επειδή, όπως αντιλαμβάνεστε, τα ωραία πράγματα δεν πρέπει να τα κρατάμε μόνο για τον εαυτό μας, διότι εντάξει, μπορώ εγώ να βλέπω τη φωτογραφία και να χαίρομαι, εγώ θα έλεγα να ξαναμπούμε στο Facebook, στο προφίλ του Μίτσου, να δικαιολογήσουμε άλλωστε και την ιδιότητά μας ως σκορπιού. Ωραιότατα. Μίτσος, που είσαι Μίτσο μου, εδώ είναι ο Μίτσος μου, τέλεια.
να κάνουμε κοινοποίηση φωτογραφίας με επιλογή από τη συλλογή, τη γνωστή συλλογή Photo Editor. Τέλεια. Την οποία και θα ανεβάσουμε στο ίντερνετ. Τι σκέφτεστε? Τι σκέφτεστε? Τα πράγματα είναι πολύ απλά. Χώρισε την Μίτσο και γύρνα σε εμένα. Όπως βλέπετε, το πληκτρολόγιο είναι πολύ άνετο. Πάρα πολύ άνετο. Τόσο άνετο που το είχα βάλει στα αγγλικά. Συγγνώμη. Χώρισε την Μίτσο και γύρνα σε εμένα. Έτσι, εκτός από εμένα που μπορώ να απολαμβάνω την υπέροχη φωτογραφία στο κινητό μου, θα μπορούν να την απολαύσουν και όλοι οι φίλοι του. Δημοσίευση. Τέλεια. Η φωτογραφία μου θα ανέβει σε λίγο και ελπίζω ότι θα τη δουν όλοι. Φιλάκια.